Τώρα τον εκμεταλλεύεσαι το όνειρο ενός κοριτσιού που θέλει να γίνει αδύνατο. Δεν τρέπεσαι λίγο. Και τα ψάρια, όλα τα μικρά ζωάκια έχουν θυμώσει πολύ. Έχουν θυμώσει πολύ γιατί δεν είναι παιχνίδια. Δεν μπορώ να συγχωρήσω άλλες κακές πράξεις σε αυτό το ιερό μέρος. Όσο δεν λάμπει στον ουρανό το φεγγάρι, δεν πρόκειται να επιτρέψω τέτοια βία. Κακός που είσαι, άλλαξες την αθώα καρδιά ενός αγοριού. Ντροπή σου! Δεν μπορώ να σε συγχωρήσω γιατί άλλαξες την εσπρίδα Ιουμένη που είναι γεμάτη όνειρα και καλοσύνη. Δεν θα σε αφήσω να εμποδίσεις τη φιλία τους. Ακόμα και μεταξύ των γάτων η φιλία είναι φιλία. Η φωτιά της αγάπης πάντα καίει. Η φωτιά της δικαιοσύνης καίει. Δεν μπορώ να ανεχτώ κάποιον ο οποίος εμποδίζει τη φιλία των κοριτσιών ή και τη φιλία των ζώων ακόμα. Το Συμβούλιο Τουρισμού του Χοκάιντο δεν επιτρέπει αυτό το φυτό που είναι ένα ειδικά προστατευόμενο φυτό να χρησιμοποιείται σαν όπλο. Αυτό είναι άδικο. Δεν θα σε αφήσω να το κάνεις. Είναι πολύ βάρβαρο να δένεις ένα κορίτσι και να το κρεμάς έτσι. Δεν είναι καθόλου ευγενικό αυτό. Έβλεξες αθώους ανθρώπους άδικα στα πονηρά σου σχέδια και μας ενόχλησες. Ο άνθρωπος δεν είναι να κυκλώνεται. Δεν είναι σκουπίδι. Δία, Χρόνε, Αφροδίτη, Άρη. Δεν θα χωρίσουμε ποτέ. Πιστεύω στον κόσμο που οι φίλοι μου προσπάθησαν να προστατεύσουν ρισκάροντας τη ζωή τους. Όταν ξύπνησα το πρωί, είδα την κάτασπρη κουρτίνα να κουνιέται από τον αέρα. Το ρολόι με τον κούκο να χτυπάει και να δείχνει πως είναι 7 η ώρα. Ακούω τη μητέρα μου να με φωνάζει. Σήκω πάνω αμέσως, αλλιώς θα αργήσεις. Εγώ της απάντησα μισοκοιμισμένη. Άσε με να κοιμηθώ 3 λεπτά ακόμα, μαμά. Κάθε μέρα αργώ να πάω σχολείο και η δασκάλα με βάζει να κάτσω έξω από την αίθουσα και παίρνω πολύ κακούς βαθμούς στα διαγωνίσματα. Μετά το σχολείο τρώμε όλοι μαζί τηγανίτες. Συναρπάζουν τα φορέματα για πάρτι που βλέπω στις βιτρινές των μαγαζιών. Κάτι μικρά πράγματα σαν κι αυτά μας κάνουν πραγματικά ευτυχισμένους. Θα μ' άρεσε να ζήσω και πάλι την ίδια ζωή. Ναι, την ίδια ζωή.